Καλησπέρα, Hunger Nights, ναι. Επειδή το ζητήσατε πάρα πολύ και σε κάποιες εκπομπές που ανοίγω live και σε κάποια επεισόδια κάτω στο chat, ότι θέλετε να δείτε μούτρα παλιά από Hunger Nights. Σας είπα, θα δείτε παλιά μούτρα. Και έπρεπε να έρθουν τα σωστά μούτρα. Και τα σωστά μούτρα είναι ένα παλιό περίεργο ζευγάρι που... Αυτό το IMF. Αυτή εδώ, αυτή εδώ. Να είμαστε κι εμείς. Να είμαστε. Λοιπόν, έχω έρθει με Θεόφιλο και Ευρυδίκη. Έχουμε έρθει σε αυτή τη βίλα που είδατε στο intro. Όσοι γνωρίζετε που είναι, δεν χρειάζεται να πείτε. Όσοι δεν γνωρίζετε, δεν χρειάζεται να μάθετε. Είναι εγκαταλειμμένο. Λεπτομέρειες περισσότερες δεν πρόκειται να πω. Μετά πάρα πολύ καιρό έχουμε έρθει να πραγματοποιήσουμε μία έρευνα και ό,τι βγει, ξέρω εγώ. Έχουμε απλώσει τα πάντα, είδατε το χώρο, είναι εντυπωσιακά ωραίος άσχημα. Εμάς μας παίρνει όλο αυτό, οπότε πάμε να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, Έχεις κάτι εδώ μέσα. γιατί εδώ είναι χολάκι. Αυτό ναι, είναι κολλάκι. Ευχαριστώ. Μπρο. Είναι τέλειο. Λοιπόν, συστηνόμαστε. Καλησπέρα, είμαι ο Νίκος. Κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Καλησπέρα, είμαι η Ευρυδίκη. Καλησπέρα, είμαι ο Θεόφιλος. Λοιπόν, όπως βλέπετε, είναι περίεργη η βίλα. Παρ' όλα αυτά δεν έχει τα γκραφίτι, τα κλασικά 5αλφες και 666 και... Άκουσα ένα θόρυβο. Μέσα, σαν την κάμερα. Για κράτα λίγο. Για κράτα λίγο και εδώ. Θα κλείσει κάμερα. Κάμε την ανοιχτή. Όχι, μια χαρά δουλεύει. Πάμε, ναι, εντάξει, πάμε. Η εμέφη. Σιγά. Ναι, όπως είπες, δεν έχει τα γκραφίτι κλπ. Από ό,τι διαπιστώνω λίγο κάτι σε airsoft, παίζουν εδώ πέρα. Πρέπει να παίζουν airsoft, ναι. Ναι, έτσι από το τα έχουν στήσει. Λογικά, ναι. Ναι. Αυτό, αλλά προσεγμένο, δεν έχει γκράφιτι, δεν έχει... Δεν έχει τίποτα. Προφανώς και οι σοφτάδες είναι που το έχουν διαδικασία έτσι. Γενικά σαν σημείο είναι πολύ ωραίο και νομίζω ότι και ο κόσμος αυτοί που έρχονται το προσέχουν. Δηλαδή και το πρωί η θέα από εκεί είναι πολύ ωραία. Γεια σας. Πάμε να φύγουμε τώρα. By the way, να πούμε ότι η Ευρυδίκη, όταν είπαμε πάμε να κάνουμε την έρευνα, ενώ γούσταρε, λέει παιδιά μήπως να πάμε καμιά βόλτα αντί να κάνουμε έρευνα, αλλά όχι είναι hardcore. Είμαι ήδη πολύ αγχωμένη. Γιατί? Γιατί έχει περάσει καιρός. Δηλαδή μου φαίνεται χειρότερα από ότι την πρώτη φορά που ήρθα. Άχι ρε. Στο μυαλό σου είναι όλα. Το ξέρω, γι' αυτό σηκώθηκα χθες το βράδυ και ανάψω το φως, γιατί χαίστηκα πάνω μου, αυτό το πάνω. Στο μυαλό σου είναι όλα. Ωραία. Δεν δίνει κάτι προς το παρόν, θα πάρει λίγο χρόνο. Ούτε καν το λέιζερ, που το λέιζερ το έχω βάλει στη μεσαία σκάλα
Το έχουμε αναλύσει πάρα πολλές φορές. Εδώ το threshold, το κουμπάκι, η αυξομοίωση το πάω αριστερά είναι πάρα πολύ ευαίσθητο, πιάνει το πραγματικό σωματίδιο, τέρμα δεξιά είναι πάρα πολύ δύσκολο, εμείς το βάζουμε στο κέντρο και αν αρχίσει να κάνει τις παλαβομάρες του, το πάμε όλο και πιο δεξιά, πιο δεξιά, πιο δύσκολο, πιο δύσκολο, πιο δύσκολο. Να μην δίνουμε ψευτικές. Μπορεί. Ενδείξεις. Το K2. Το K2 είναι το πιο ευαίσθητο από όλα, το έχουμε πει αυτό. Έτσι κι αλλιώς. Άμα δουλέψει αυτό πάντως. Αν. Αυτό εδώ το μαύρο. Άμα δουλέψει. Ξέρετε το μαύρο. Ξέρει ο κόσμος για το μαύρο. Ξέρει ο κόσμος. Ξέρει ο κόσμος. Ξέρουν και όσοι έχουν πάρει ρέμποτ από εμάς. Τι σημαίνει να ανάβουν αυτά τα ρέμποτ. Και οι φίλοι μας οι Βεριδίκοι είναι ακόμα. Γιατί είσαι έτσι. Ξέρω. Γιατί είμαι έτσι, παιδιά. Εντάξει, μπορεί να ήταν μια γάτα, ένα ποντίκι, ένα μαμού. Πέφτουν από πάνω. Πέφτουν σε βάδες, ναι. Κομματάκια. Να πω ότι δεν έχει αυτοκίνητα εδώ πέρα, δεν ακούγονται αυτοκίνητα. Οπότε. Ζώα προφανώς έχει. Μάλλον έχει. Θα έχει ζώα. Ναι, είναι πολύ πιο ήσυχος ο ήχος εδώ πέρα, δηλαδή το παραμικρό ακούγεται. Αυτό ήθελα να πω, ευχαριστώ, γεια σας. Αυτό. Α, δεν έχω ανάψει το Millimeter. Ωραίος, δυνατός, μάγκας είμαι. Συνεχίστε. Πρέπει να ανακαλύψουμε τι ήταν ο κάθε χώρος. Τι ήταν ο κάθε χώρος. Αυτό εκεί κάτω σίγουρα είναι το μεγάλο σαλόνι. Αυτό εδώ κάτω. Ναι, με τον Τζάκι εκεί που είναι ο Νίκος τώρα. Και αυτό σίγουρα είναι εποχή ζωγραφισμένο στο χέρι. Ωραία. Ξέρεις τι έχω σκεφτεί. Αλλά και εδώ Τζάκι σαλόνι. Τώρα κάτω μήπως τραπεζαρία. Όχι. Ή εδώ τραπεζαρία. Έχει ντουλάπες. Ξέρεις τι έχω σκεφτεί. Μήπως εδώ ήταν μέρος που έμενε το υπηρετικό προσωπικό. Όχι, δεν νομίζω. Δεν έχει τοίχο καν. Είχε όμως κουρτίνα. Για να διαχωρίζει κάτι. Είναι φρέσκο, το έχουν βάλει οι αεροσοφτάδες. Αν είναι κάτι εδώ, αν υπάρχει κάτι στον χώρο, σαν μνήμη, ενέργεια και μπορεί να μας δει ή μπορεί να μας ακούσει, έχει τη δυνατότητα τώρα να έρθει σε επαφή μαζί μας. Άμα θέλει να έχουμε κάποια επικοινωνία. Είμαστε εδώ με διάθεση, με όρεξη, να προσπαθήσουμε να έρθουμε σε κάποια επικοινωνία ή να καταλάβουμε, να νιώσουμε κάποια μνήμη του χώρου. Αν ο χώρος θέλει να μιλήσει, αν θέλει να μας πει κάτι. Αν υπάρχει κάτι εδώ που έχει γίνει. Είτε από τον ίδιο τον χώρο, την εποχή που ζούσαμε εδώ, είτε πριν από τον χώρο, είτε μετά. Γιατί πολλά μπορούν να έχουν γίνει μετά την εγκατάλειψη του χώρου. Όπως και στα περισσότερα εγκαταλειμμένα. Βρεδέκη, πού είσαι? Κοίταγα τον Μπέλ. Α, Κάτι μου κάνει. Τον ευχαριστούμε. οπότε. Τα ονόματα μας τα γνωρίζεις. Αυτό συνεχίζει. Μόνο το EMF το K2, το οποίο είναι υπερευαίσθητο και δεν το λαμβάνουμε και τόσο σοβαρά υπόψη. Κανείς μας. Ναι, καθόλου. Αν δεν ενεργοποιηθεί και κάτι άλλο μαζί, δεν πρόκειται να δώσουμε καμία σημασία. Σωστά. Σωστός. Όσο παρόν είναι πολύ ήρεμα. Μέσα δεν ξέρουμε αν έχει ανάψει κάποιο cardball. Το music box σίγουρα δεν έχει ενεργοποιηθεί. Μπορεί να μας ντρέπονται. Μπορεί να μας ντρέπονται. Θα το κάνω ένα calibration ακόμα. Ένα καλυμπράρισμα. Μπάσκε. Συσκευές είναι, μηχανικά μέρη έχει μέσα.
Ειδικά το music box. Να δείξει. Το μπέλ είναι εδώ. Έχει την απόστασή του. Μόνο EMF. Μη σου πω να το κλείσω και να το βάλω καλού. Το βάλουμε λίγο. Πάρ' το και βάλω το θες. Μην τσατίζεσαι, θα σε πάει βόλτα. Αν θέλεις, μπορείς να με ακολουθήσεις. Δεν έχω πρόβλημα. Να πω ότι, κοίταμε λίγο, να πω ότι το K2 επειδή δουλεύει και ραδιενεργά, γι' αυτό εκπέμπει και από μπαταρία κινητών, δεν χρειάζεται μόνο λειτουργία πτήσης. Πόσο μάλλον δε όταν υπάρχουν 3 μικρόφωνα ασύρματα και έχουν και μπαταρία. Οπότε εδώ μέσα αυτό το ασύρματο, το K2 το πιάνει. Τα υπόλοιπα όχι, γι' αυτό είναι υπερευαίσθητο. Ειδικά όσοι έχουν πέτου μικρόφωνα. Λοιπόν, να το βάλω εδώ. Έχετε βάλει κάτι εδώ μέσα? Αν έχουμε βάλει όλα, εκεί τα έχουμε βάλει. Εδώ, ρε, στην τουαλέτα. Πού, στο μπάνιο? Ναι. Όχι. Τσατίζεται. Έχει μια. Ναι. Αλλά έχει και μια ηρεμία έτσι μια γαλήνη. Λέω έχει και μια ηρεμία έτσι μια Βγάζει, είναι πολύ γαλήνη. ήρεμη. Δεν τα πάμε στο δωματιάκι. Θα πάμε στα εκεί. Έχει κάμερα εδώ πέρα, άμα γίνει κάτι. Και άμα ακούσει το λέιζερ, έχω μικρόφωνάκι. Έχει ένα πρόγραμμα εδώ. Αύριο είναι Τετάρτη. Γλώσσα, μαθηματικά, θεατρική αγωγή, σχόλιο. Άρα υπήρχε και παιδάκι. Ναι, το οποίο είναι αυτό. Να περάσουμε. Και πάμε τη λέει εβδομαδιαίο πρόγραμμα. Το ίδιο είναι. Φωτιά. Εγώ πήγα κοντά. Ονόματα έχει άστα. Το κάνω reset. Ναι. Εγώ. Resetάρω. Άρα ή αυτός που έμενε εδώ ήταν ιδιοκτήτης είχε παιδί ή το υπηρετικό προσωπικό είχε παιδί. Εγώ νομίζω ότι είναι μέρος που έμενε υπηρετικό προσωπικό. Αυτό. Θα μπορούσε. Να είναι δίπλα το μεγάλο και εδώ το μικρό. Στη μετέπειτα φάση. Και τα φωλιές αποσφύγει. Ναι. Στη μετέπειτα φάση. Έχει παιδικό πάντως. Εδώ, αλφα τάξη. Έχει και βιβλία μέσα. Εδώ μ' Πριν που το άρεσε. γυρίσαμε και το είδαμε. Είχε παιδάκια πάντως. Να, για να καταλάβετε, έτσι όπως το έχουν στήσει τώρα αυτό εδώ πέρα για να κλείσουν την πόρτα. Κάτσε πίστα. Η μουσική μέσα από την ιστορία της. Αγγλικά. Έχει. Φύγε από κοντά. Το έχω βάλει στο 4 level. Δεν κουνιόμουν όμως. Ναι. Μπορεί να έδωσε. ΑΕΚ. Για σας τους εξίδες. Εδώ. Ήταν ΑΕΚ το παιδί. Ευρεδίκη, ό,τι νιώθεις το λες, Μου κάνει υπηρετικό προσωπικό. Μου κάνει σπίτι, άκου. Πίσω, από την άλλη μεριά, που είναι το μεγάλο, προφανώς ήταν το κεντρικό σπίτι που έμενε ο ιδιοκτήτης. Το οποίο το έχτισε κάποιος ο οποίος μόλις είχε τελειώσει την αρχιτεκτονική, νομίζω. Οκ. Προφανώς όσοι δουλεύαν εκεί, πώς θα ερχόντουσαν από τα σπίτια τους, για παράδειγμα, αν μένανε στον Πειραιά μέχρι εδώ κάθε μέρα. Άρα αυτό το κτίσμα πιθανόν να χτίστηκε παράλληλα για να μένει το υπηρετικό προσωπικό. Σαν εξοχική κατοικία και να το συντηρούσαν. Εντάξει, δεν μοιάζει με βίλα εδώ η αλήθεια είναι. Όχι. Να το συντηρούσαν το χειμώνα που μπορεί αυτοί να μην ερχόντουσαν. Το βάλω Γιατί ήταν κάπου αλλού, εξοχική μπάσκετ. κατοικία. Το βάλω εδώ. Ξέρω εγώ. Να το κλείσω. Άνοιξε, εντάξει. Το άλλαξε, ξέρω εγώ μήπως το οτιδήποτε. Πρέπει να αλλάζουν εκεί πράγματα. Νηπτήρας.
Πρέπει να αλλάζω Αυτό το πράγμα. τραπέζι σίγουρα άνοιγε. Ναι, υπηρετικό προσωπικό, σου λέω. Ήταν εδώ, ήταν υπηρετικό προσωπικό. Γι' αυτό πρέπει να αλλάζουμε τις συσκευές, παιδιά. Εδώ μπορεί να ήταν κάνα φαρμακείο, τίποτα τέτοιο. Φαρμακείο ήταν αυτό, ναι. Αλλά εδώ δεν χτυπήσουμε κανένα κεφάλι. Περνώντας. Και πόσοι άραγε να έμεναν εδώ. Μπορεί και 4 άτομα και 5 άτομα. Έχει ένα master δωμάτιο δεξιά. Που ήταν της αρχιπηρέτριας εντός εισαγωγικών. Ναι, δεν νομίζω να έχει άλλο Εδώ. δωμάτιο. Έχει ένα μάστερ εδώ Δεν θα βάλω αυτό εδώ. και εδώ είσοδος είναι. Δεν θα βάλω αυτό εδώ. Το πιάνει η καμερούλα. Να το έχουμε εδώ, δεν περνάμε. Ναι, Και εδώ είσοδος. είσοδος είναι. Στην ουσία έχεις μέχρι εδώ και διαλέγεις. Να πας στο Δεν έχει δωμάτιο από εκεί. Όχι, είναι. Μπάνιο. Ναι, και το βεσέφι μέσα. Μπορεί να ήταν και χολάκι εδώ με κρεβάτι, ρε παιδί μου. Όχι, Δωματιάκι. όχι, εδώ είναι μπάνιο. Έχει νηπτήρα. Α, Έχει νηπτήρα, λογικά κάμια μπανιέρα, κάμια ντουζιά θα έχει εδώ. Γιατί ναι. Και λεκάνη εκεί. και λεκάνη μέσα εκεί. Ή εκτός αν ήταν τύπου ζευγάρι οικογένεια, που ναι, έμενε εδώ, συντηρούσαν και το σπίτι, ο άντρας μπορεί να ήταν κυπουρός, η γυναίκα έκανε το μαγειριό και όλα αυτά. Ευχαριστώ. Κάτι πέτυχα. Για συνέχισε. Κάτι πέτυχα. Για συνέχισε. Αγχώθηκα ρε παιδιά. Μα μην αγχώνεσαι. Το έχω ακούσει μόνο από την τηλεόραση, δεν το έχω Καλά. ακούσει από κοντά. Δεν το έχω ακούσει από κοντά. Από τα διαφημιστικά σπότ. Ναι. Ωραία. Και όσο ενθουσιάζεται, όσο θα δίνει. Ναι ρε παιδιά, αλλά εγώ μου τι πάει. Θα έχετε δει το τελευταίο καιρό. Όσο ενθουσιάζεσαι, τόσο δίνει. Μπορώ να σας πω τι είχε το κάθε ντουλάπι, άμα θέλετε. Μπορεί να μας πεις, Να το έλα. πετύχουμε. Λοιπόν, ποτήρια, φλιτζανάκια, κανάτες. Εκεί μάλλον πρέπει να είχε πιάτα, σαλατιέρες, τέτοια πράγματα κατσαρολικά. Η κουζίνα όμως, πού ήταν, γιατί εδώ είναι ο νηπτήρας. Μέσα. Ναι, όχι. Εδώ θα ήταν η κουζίνα. Κάπου Πρώτο. εδώ. Εδώ μπορεί να ήταν. Α, να ήταν εγκαζιού. Και από πάνω, ναι, και από πάνω το τέτοιο. Και Μπορεί. ερχόταν η νοικοκυρά που έπλαινε τα πιάτα, άνοιγε και το παράθυρο και Και είμαι χάζευε μέσα. τη Ναι. θέα Αυτό είναι μέσα εδώ. τώρα. Ναι. Χάζευε τη θέα, τη Πήγαινε, πήγαινε. θάλασσα. Τη θάλασσα και τα γόρι μου. Τα λουλούδια όλα, είχε το παιδάκι, έβγαινε έξω, έπαιζε στον κήπο. Μπορεί να ήταν και δύο αδερφάκια, ένα μεγάλο, ένα μικρό, ένα γόρι, ένα κορίτσι. Μπορεί να ήταν δύο κορίτσια. Δύο κορίτσια. Χαίρεσαι όμως τώρα, καιρό έχει να το κάνεις. Ναι, αλήθεια, έχω ενθουσιαστεί για κάποιο λόγο. Το λέιζερ κάτι δίνει. Κάτι γίνεται στον τοίχο απέναντι. Τώρα ξεκινάει σιγά σιγά. Τώρα Και ξεκινάει θα σιγά σου σιγά. πω, Και είναι εκεί. Ποιο είμαι βάρες όμως. Τι? Ποιο είμαι βάρες. Στο βάρες. Ένα καποδέ έχω φέρει μαζί μου. και θα σου πω. Ένα δωμάτιο δεν είναι εκεί. Ναι. Ωραία. Αυτό εκεί το δωμάτιο, κατά πάσα πιθανότητα, μπορεί να ήταν για τα παιδιά. Και θα σου πω γιατί. Αυτό εδώ ή το μέσα. Γιατί εδώ είσαι χολάκι. Αυτό ναι, είναι χολάκι. Ευχαριστώ. Stop. Μπρο. Stop. Είναι κάποιο παιδάκι. Ναι. Παίζει. Και τότε, όταν φωνάζαν το υπηρετικό προσωπικό ή αν ήταν έτοιμο το φαγητό ή κάτι, είχαν τέτοια κουδουνάκια και τα βαράγανε. Παίζει. Γιατί τώρα έδωσε λίγο. Άκου, και θα σου πω, πιθανόν το ζευγάρι. Τι μου βγάζει, σου λέω τώρα. Μέσα. Τι φάση! Το με κάτω, μιλιμέτρ, κάτω. Κάτω, εκεί. Εκεί. Πες, το κάτω ήταν. Ωραία. Θα σου πω, πιθανόν το Εκεί σε θέλει, ζεύγος- μην φεύγεις. Σταμάτα, περίμενε. Να σου δείξω. Εδώ ήταν το σαλόνι τους. Η τραπεζαρία τους μπορεί να ερχόντουσαν και τα αφεντικά να καθόντουσαν εδώ ή επισκέπτες ή οτιδήποτε. Θεωρώ ότι εδώ κάτι είχε. Άσχετα που τώρα είναι αυτό. Ίσως ήταν ένας τοίχος, ίσως ήταν μια πόρτα σειρώμενη κάτι και για να έχει το τζάκι εδώ μπορεί να ήταν εδώ το κεντρικό δωμάτιο των γονιών. Παίζει αυτό που λέει μαλάκα, να το είχαν κάνει στο δωμάτιο. Των γονιών. Για Παίζει να αυτό. έχουν και. Κοίτα, έχουνε. Εδώ μένουν οι γονείς. Ναι. Έχουν και τη θέρμανση που βέβαια τα παιδιά μέσα δεν είχαν θέρμανση. Δεν νομίζω να δούμε τζάκι ή κάτι τέτοιο. Καμιά σόμπα. Μπορεί να είχε σόμπα. Όχι, σόμπα κάποτε. να έχει, ναι. Θα μπορούσε.
Σε θέλει εκεί. Εγώ τώρα γιατί τρόμαξα, το το έχω συνηθίσει. Και παίξε μου λίγο εδώ να δω κάτι. Έχει τύπου σκαλοπατάκι, είναι αυτό. Μπορεί να ήταν για μικρό παιδάκι να φτάνει. Γεια σου αγάπη μου! Ήτανε για μικρό παιδάκι. Πολύ πιθανό. Ή μπορεί να ήταν για να κάθεται η μάνα να ξεκουράζεται όταν ήταν όλη μέρα στην κουζίνα. Λέω εγώ τώρα. Θα προσπαθήσω να μαντέψω και το όνομα πάντως. Αυτό, ναι. Μισό. Ψυγείο μπορεί να είχε, γιατί έχει και σχάρες. Μισό. Κάτι. Κάτι σαν... πώς το βλέπω εγώ. Σαν σκαλοπάτι. Σκαλοπάτι, Ναι. για να φτάνει... Ή για να φτάνει Για να ψηλά. φτάνει, ναι, τον πλάκα πάνω. Απλά σκέψου τώρα, να είναι όλη τη μέρα να μαγειρεύει, να σκουπίζει. Έλα, να γιατί ξέρω ότι είσαι καθαρίζει. και λίγο μαλάκας εσύ. Και όταν είχε... Ναι, είναι λίγο μαλάκας. Πάρε. Κάτσε να βάλω πρώτα εγώ και μετά βάλεις εσύ, περίμενε. Για να βάλω το σκαμνάκι, να το βάλω εκεί που θα κάτσει μετά να κάνει αίσθηση. Εγώ πρέπει να φταίνω αυτή, ρε, δεν ακούω. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν ακούς, αλλά... Ακούω αυτό άλλο. Να βάλω το σκαμνάκι. Και... μετά Τι δεν κάνεις εκεί, Νίκο? Βάζω τα γάντια, ξεκινάω το τουάζ. Εντάξει, αυτά τα γάντια είναι το τουάζ και δεν έχουν μέσα τάλκ. Και δεν μπαίνουν εύκολα. Τέτοια είχαμε στην ψυχιατρική που δούλευα και ήταν χάλια. Ναι, αλλά για το τουάζ. Δεν κάνει να έχει τάλκ μέσα. Το τατουάζ. Δεν κάνει να έχει τάλκ. Πρέπει να είναι τέτοια σκέτα. Και να ξέρετε, στα τατουατζίδικα κανονικά δεν πρέπει να φοράνε ούτε μαύρα γάντια. Απαγορεύεται υγειονομικά. Πρέπει να φοράνε λευκά. Και εγώ μαύρο φοράω όμως. Μία μικρή παρένθεση, μία διευκρίνηση, ας πούμε. Μήπως πρέπει να βγάλεις αυτό εδώ πρώτα. Κάνω αυτά που θέλει να κάνει ο Θεόφιλος. Πρόσεχε, γιατί έχει πρόκειες εδώ. Αλλά μου κλείνει την πάσταση. Τι? Λέει. Κάνει αυτά. Θα κάνω εγώ. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα που Οπότε έχει μου κλείνει την πάσταση. Εντάξει, χωρίς τώρα γάντια αυτό δεν γίνεται. Ω, κοίτα, σχεδιάκι εποχής. Το λέζερ δεν είναι πόνο, Τι είπες? Το λέζερ δεν είναι πόνο. Ναι. Ναι. Έλα. Δεν έχει κάτι στην αρχή, δεν έχει κάτι. Λοιπόν, το έβγαλα το... Δικό σου είναι, Ήρθε να παίξει εδώ στην τραπεζαρία. Τι? Ήρθε να παίξει εδώ στην τραπεζαρία. Δεν σε ακούω. Ήρθε να παίξει εδώ στην τραπεζαρία. Α, δίνει, Ναι. Και δούλεψε και το μιλ, ακούστηκε. Όχι. Νίκο, Έλα. ήθελες να πας αλλού σήμερα, Ωραία, να το κάνουμε πιο σωστά. Λοιπόν. Έλα εδώ. Έτοιμο. Φέρε να κρατάω. Βάλε τα γάντια σου, Ένα. Κοίτα που σκάφαμε, εγώ τραβάω. Τον εαυτό του. Για να μην χάσω τίποτα. Έτοιμος. Πάρω να βάλω και εκεί κόκκινο, γιατί το κόκκινο βοηθάει πάρα πολύ στην έρευνα. Και μετά να πάμε night vision. Ωραία. Μπόμπα. Τώρα είμαστε μπόμπα. Λοιπόν, παιδες. Στα άλλα κόκκινα. Έχει άλλη συχνότητα τώρα Στα ο άλλα χώρος. κόκκινα. Ναι. Έχει άλλη συχνότητα αυτή τη στιγμή ο χώρος, να ξέρεις. Πήγα να πω ποιο παιδάκι είναι εδώ και θέλει να μας μιλήσει. Γιατί δεν λες. Να το λες. Λοιπόν, σκέψου τώρα. Ένα ζευγάρι εποχής του 50-60, όπως με έναν ρε παιδί μου στις γειτονιές της παλιές του Πειραιά, να είναι εδώ χειμώνα καλοκαίρι, να φροντίζουν το σπίτι, η γυναίκα νοικοκυρά
με τα παιδάκια της. Το ένα μου κάνει κάτι για μελαχρινό αγοράκι. Τώρα για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Μελαχρινό, μελανουράκι. 6-7 χρονών. Μελανουράκι όμως. Ναι, μελαχρινό. Η σκέψη τώρα, η μάνα νοικοκυριά το καλοκαίρι, κουρτίνες, άσπρες ή γαλάζιες με σχέδια, ανοιχτό το παράθυρο και να έρχονται τα παιδάκια ή το παιδάκι το αγοράκι, κορτσάκι, ό,τι και να ήταν, και να τις μιλάει από το παράθυρο, να τις παίρνουν λουλούδια, να τις ζητάει νερό. Μαμά, ήρθαμε. Και όταν ξεκουραζότανε, καθότανε, με την ποδιά που φόραγε, είχε και τσέπες, ίσως, δαντελένια. Πολλά σκέφτομαι τώρα. Δεν κοιτάω πως κάθομαι, για να μου πω. Πολλά σκέφτομαι τώρα. Με το κοτσάκι της, το πουκαμισάκι της, τη φουστίτσα την ωραία, ξεκουραζόταν, διάβαζε και κάνα βιβλίο. Καθάριζε φασολάκια, πατάτες τέτοια για να φάνε οι από εκεί, ίσως. Καλά το έχεις πάει. Το έχεις σκεφτεί πολύ καλά. Σκέφτομαι σαν μαμά που έχω παιδιά στο σπίτι και είμαι νοικοκυρά, εάν έμενα σε ένα τέτοιο σπίτι, τι θα γινόταν? όπως είναι το δικό μας, που έχει το παράθυρο και αυτά, πώς φαντάζομαι ότι θα κάνανε τα παιδιά. Εγώ. Απλά το βάζω εδώ. Πού είπες ότι έχει βιβλία? Εκεί που είναι ο Νίκος τώρα. Ρε, το βάζω αντίθετα για να μπορούμε να περνάμε. Ναι. Δεν βλέπω. Εκεί που είναι ο Νίκος. Αυτό τι είναι, έχει εδώ πόρτα. Ναι, αυτό λένε, σαν χολάκι εδώ πέρα. Άρα, κοίτα. Εδώ Έχει και από εδώ είσοδο που βγαίνει στην αυλή. Ρε εσύ, εδώ δίπλα δεν είχε άλλο ένα κτίριο ή όχι? Όχι, εκεί πάνω είναι το... Μαζεύανε νερό. Μαζευόταν νερό. Ναι, δεξαμενή είναι εκεί πέρα. Μαζευόταν νερό. Αυτό είπαμε δωμάτιο. Δωμάτιο των παιδιών. Πάμε στο σαλόνι, μήπως παίξει εκεί. Ή μήπως εδώ ήταν το δωμάτιο των γονιών. Δεν έχει άλλο δωμάτιο. Να πάμε από εκεί να πάει στο δωμάτιο. Πάντως εδώ στην κουζίνα. Μία μπύρα Heineken, μήπως ήταν ο πατέρας που γύρναγε από τη δουλειά και έπαιρνε κάτι για να ξεκουραστεί, να δροσιστεί. Έφτιαχνε τους κήπους. Δεν ξέρω να φτιάχνει. Δεν θα ακούμε σε λίγο. Τώρα, κάνε ερωτήσεις. Ίσως να είναι τα παιδιά, λέω εγώ. Κάνε αλληλεπίδραση με τα παιδιά. Κλείς τα μάτια σου, νιώσει ότι είσαι η μαμά, η γιαγιά, κάποιο και παίξε με τα παιδιά. Είμαι η μαμά, πλένω, εδώ στο νεροχύτη και θυμάμαι ότι αύριο έχουν σχολείο. Άρα τι έχουν να διαβάσουνε, γιατί έρχεται το μεγάλο μου το παιδί και μου λέει ότι αύριο έχει σχολείο. Τι βιβλία έχει μέσα, τα θυμάστε? Μαθηματικά, έχει αγγλικά, έχει. Τα μαθηματικά είναι το πρώτο που είδα. Αυτά πρέπει να ήταν γυμνασίου. Παλιά ήταν νομίζω μόνο γυμνάσιο, 6 τάξη γυμνάσιο. Ναι. Λύκειο δεν είναι. Κάτσε εδώ. Η μουσική. Τι? Η μουσική. Ναι. Μουσική σίγουρα ήταν από μικρά. Ναι. Θες να σου φέρω και σαν αγάτια? Όχι. Δεν το πιάσει έτσι, ρε. Μουσική. Ναι, εντάξει, μέσα δεν είναι χάλια. Το έξω μόνο. Δεν έχει όνομα κάπου κάτι. Μόνο ότι ήταν ομάδα ΑΕΚ. Αλφα τρίμηνο. Αλέξανδρος και Δάφνη και Βου και Νου και... Τι άλλο? Love Forever. Άρα, ο μεγάλος ο γιος ήταν μήπως κάποιος Αλέξανδρος και δεν ήταν μικρός γιος. Ή μήπως η Δανάη ήταν η μεγάλη κόρη και είχε σχέση με κάποιον Αλέξανδρο. Μετακινηθείτε. Αλφα τρίμηνο. 17,5. Μπορεί να εννοεί κιόλας ότι δεν στέκει αυτό που λες, άλλαξε... Έχει πάρει πρώτα... Λοιπόν, αγόρι ήτανε. Αλέξανδρος. Αγόρι ήτανε. Μήπως ήταν ερωτευμένος με κάποια Δανάη. Γιατί γράφει κάποια Δανάη. Ναι ρε, αφού σου λέω, γράφει εδώ Αλέξανδρος και Δανάη και δίπλα από το Δανάη γράφει. Όχι Δάφνη. Δάφνη ή Δανάη, δεν βλέπω. Δάφνη λέει. Απλά προφανώς έχει μείνει και η μνήμη, Ναι.
στον χώρο. Δεν είναι ότι μιλάμε με κάτι. Τελεία, perfect. Τώρα θα βλέπουμε έτσι. Δεν θα βλέπετε ψυχούλα. Βλέπουμε τη φάτσα σου. Βλέπουμε τη φάτσα σου. Βλέπεις, ωραία. Το κράτησαμε από πίσω, το βλέπεις. Θα σκοθείς. Ναι, ερχόμαστε. Έρχομαι να σε πάρω. Να ζητάει μέσα το Τζον, το είδες. Τι Αλλά κάνει. μπείτε μαζί τώρα. Μπείτε. Το ζεύγος. Μπες. Πάτε στο music box. Τίποτα. Για φέρτε μου λίγο το music box, για πιάσ' το λίγο, να το βάλω κάτω, μήπως είναι το παιδάκι στη μέση και μια ενέργεια, μια κάτι, δεν ξέρω τι. Εκεί μπροστά σου είναι. Τι κάνεις ρε, πιάσ' το music box. Τι είδες, σαν ένα δυσφάντασμα κάνεις. Προσπάθησα, δεν είχε. Μισό. Το βάλω κάτω εδώ. You never know. Πήγε, πάρ' το. Όχι. Εδώ. Δώστε μου ένα λεπτό. Ωραία. Το πιάνει και η κάμερα πάνω. Είναι στο άλλο μπουφάν, ρε, το ξέχασα. Είναι στο άλλο μπουφάν. Ναι. Το ξέχασα. Τι εννοείς. Είναι στο άλλο μπουφάν. Ποιο. Το lip gloss με το φαντασματάκι μου. Ό,τι να είναι. Τι κοιτάμε. Ωραία. Τέλεια. Είναι τέλεια. Τέλεια. Τέλειο. Τέλεια. Επειδή το πήρα και λίγο μονότερμα, Ναι. θέλετε να μιλήσετε κι εσείς λίγο. Θεόφιλος να μιλήσει. Να κάνουμε καμιά ερώτηση. Music box. Music box, δεν ξέρω είπε? τι ακούσατε. Πάμε. Τι είπε τώρα. Ευλογώ. Ευχαριστώ. Τα γένια σου. Έχεις κάτι εδώ μέσα. Μαλάκα. Ναι. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Ξεκουράζεσαι τώρα. Είναι η ώρα του ύπνου. Το κάναμε το διάλειμμα μας, να σηκωθείς. Αστραπή. Συγγνώμη που σε ξύπνησα. Το κάναμε το διάλειμμα μας. Θες να σηκωθείς, σηκώθηκες βασικά. Να έρθουμε πάλι στην επικοινωνία. Ευχαριστώ. Αν κάποια από τις θεωρίες μπορεί να το αφήσεις. Της Ευρυδίκης πριν είσαι ένα από αυτά τα παιδιά, γονέας, κάτι, οτιδήποτε, υπηρέτρια, υπηρέτης, μάγιας, μαγείρισα, δείξε ξανά την παρουσία σου. Είναι εδώ. Είναι εδώ. Ένα από αυτά που ανέφερα, παίρνω στο όνομά σου ή την ιδιότητά σου. Είστε όλοι αυτοί εδώ πέρα.
Όλοι αυτοί που ανέφερα. Είναι η ώρα του φαγητού. Είναι η ώρα του παιχνιδιού. Ή του ύπνου. Κρύφτηκε. Κρύφτηκε ή κρίθηκε. Ναι. Τι είπε. Κρύφτηκε. Παίζει κρυφτό. Παίζει Κρίθηκε. Κρίθηκε. Κάτσε να είμαστε σίγουροι να μην είναι μαλακίες. Περίμενα. Αλλιώς. Είναι αλλιώς. Τι κάνεις. Α, δώσε μου. Περίμενα. Κρίθηκε, ναι, σωστά. Κρίθηκε. Ποιος κρίθηκε. Έκριναν κάποιον για κάτι που έκανε. Έκανες κάτι εσύ. Είναι εδώ. Είναι εδώ. Ποιος είναι εδώ. Και σε τι είναι ένοχος. Μήπως κρίθηκε για κάτι που έκανε. Λοιπόν, αυτός ο βάλε μπίπεδο, για κάτι κρίθηκε. Για δώσ' του. Για κάτι έχει κριθεί. Για κάτι έχει κριθεί, κάτι άσχημο έχει κριθεί. Και λες γι' αυτό να είναι εγκαταλειμμένο όλο αυτό το κτίσμα και τα δύο ή κάτι έκανε περίεργο εδώ και... Η δεύτερη ονομασία του επιθέτου που είδαμε στη ταμπέλα, ευχαριστώ πάρα πολύ, μάλλον εσύ είσαι εδώ. Η δεύτερη ονομασία που είδαμε στη ταμπέλα ήταν αυτός που λέω, ο οποίος ήταν δικό του όλο αυτό το οίκημα. Κατανόησε. Ήταν δικό του, άρα πιθανό να βρίσκεται εδώ. Άρα κρίθηκε μέσα. για κάποιο λόγο. Και Άσχημο. music box, ναι. Για ας πούμε. Επειδή ήταν τέτοια η ειδικότητά του. Πολλά μπιπ πρέπει να βάλω εδώ. Ναι. Πολύ δύσκολο. Πολλά μπιπ πρέπει να βάλω εδώ πέρα. Ναι. Δεν πειράζει. Μήπως δεν θέλει να τα βγάλουν προς τα έξω όλα αυτά. Ή κρίθηκες εσύ που έχτισες αυτό το κτίριο. Τι είναι, τι... Έχει βάλει, λέει. Ο Πολύλιο... Ήταν νέος που βγήκε από τη σχολή και η πρώτη του δουλειά, έχω την εντύπωση, ήταν να δημιουργήσει όλο αυτό το κτίριο. Για συνέχισε. Κόλλησα. Άρα μήπως αυτός κρίθηκε το ότι ήταν αυθαίρετο, ότι έκανε κάτι αυθαίρετο και επειδή ο άλλος ήταν εκεί που ήταν σε αυτή τη θέση, του έδωσε τη δουλειά και σου λέει δεν θα γίνει κάτι τώρα αυτή τη στιγμή, οπότε το κάνουμε... Οκ. Μαλάκα καιρό είχε η γυναίκα σου. Ναι. Ευχαριστώ. Ή μήπως κρίθηκαν ενώ δεν έπρεπε να κριθούν και δεν έκαναν κάτι λάθος. Πλοίο. Ξέρεις τι είναι εδώ κοντά, Αγάπη. Κάτι πιάνει. Αγάπη. Παρακαλώ. Ξέρεις τι είναι εδώ δίπλα, Ξέρω τι είναι εδώ. Ναι. Ένα ιδιωτικό Σου πει. λιμανάκι. Μάλιστα. Να το πω και να βάλεις μπιπ, το ναυάγιο.
Τι λες ρε μαλάκα. Είναι δίπλα. Το ναυάγιο δίπλα. Είναι δίπλα. Α, και δεν θα πω Μαλάκα κάτω. είναι δίπλα. Πήγαμε και το είδαμε. Είναι αυτό. Μαγκές, εδώ πέρα είναι το ναυάγιο από δίπλα. Ακριβώς δίπλα του δεν έχω πει. Είναι ακριβώς το ναυάγιο. Βγάζουν πολλά συμφραζόμενα όλα αυτά. Ωραία. Τι. Όπου. Ωραία, όπου. Όπου θέλω να καταλήξω. Μήπως ό,τι είναι εδώ πέρα δεν έχει καμία σχέση με το κτίριο, γενικά με τα κτίρια, με τις δύο βίλες και έχει σχέση με το ναυάγιο. Εντάξει. Τι είναι αυτό? Το παιδάκι μάλλον τώρα. Τι φάση. Αυτό είναι καμπανάκι. Να σου πω να κάνουμε κανένα VPE. Μπορούμε, ναι. Ωραία, πάρε εδώ. Να ξέρετε ότι θα κολλήσω με τις ερωτήσεις για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Σκέψου δες. Περίμενα όμως, εδώ μέσα. Ε, Εδώ μέσα. Δεν έχεις βάλει κάτι εδώ. Δεν έχεις βάλει κάτι στο παράθυρο. Στο παράθυρο δεν έχεις βάλει κάτι. όχι, τίποτα. Πάω. Λοιπόν, παιδιά, sorry, δεν βλέπουμε τίποτα. Δηλαδή, άμα το κλείσω το infrared, είμαστε έτσι. Δεν βλέπουμε κάτι εδώ μέσα. Είμαστε σκοτάδι, δηλαδή τίποτα. Γι' αυτό λέω την κάμερα να πηγαίνει πέρα εδώ, για να μπορώ να βλέπω από το τζαμάκι. Λοιπόν, πιάσε το χέρι σου. Περίμενε. Πιάσε το χέρι σου εδώ. Το πατάω εγώ και θα το δείξω μετά. Απλά κρατάω το πάνω. Έλα. Κρατάω το απλά έτσι. Εδώ είναι το μικρόφωνο. Ωραία, και πάμε. Καθίστε εδώ και κάθε δευτερόλεπτα καθένα μια ερώτηση καθαρή χωρίς να μετακινούμαστε. Θα βάλεις beep. Ναι, θα βάλω, δεν χρειάζεται μπιπ. Αφήστε με να κουμπίσω κάπου. Ναι, μην κουνούμαστε. κουνιάμε. Συνδρομητικά θα μείνει και ελεύθερο θα μείνει με μπιπ. Ποιος ξεκινάει. Πόσα δευτερόλεπτα. Θα κάνω. Εντάξει. Μόλις κάνω, αλλάζει η σειρά. Να συνεχίσω την ερώτησή μου. Ό,τι είναι εδώ, μήπως έχει να κάνει με το ναυάγιο. Πιο παλιά. Πιο παλιά. Σου απάντησε ήδη. Πριν το ναυάγιο πήγα να πω. Υπήρχε η βίλα... Κάνε ερώτηση. Υπήρχε η βίλα πριν το ναυάγιο. Σε καμία περίπτωση. Μαλάκα συνδέεται γάμο. Αδίκες. Παιδιά, έχω πάθει πλάκα. Βρίσκεται εδώ μαζί μας ο κύριος Τι κάνει έτσι, ρε μαλάκα. Είπες σε καμία περίπτωση. Και ανέφερες πριν πιο παλιά. Είσαστε εδώ πριν γίνει ιδιωτικός αυτός ο χώρος. Ελένα. Μαλάκα, πήγα να ρωτήσω εάν μπορεί να μας πει το όνομα ό,τι κι αν είναι εδώ. Έλενα. Η Ελεάνα.
Το όνομα που μόλις ανέφερες και ακούσαμε. Ζούσες εδώ σε αυτό το οίκημα. Και να κάνω κι εγώ μια ερώτηση. Αυτά που λέμε, θέλεις να βγουνε παρά έξω Ουρανός. ή θέλεις να μείνουν μυστικά? Να μην μάθει κανείς τίποτα. Φέρε. Τώρα που είπε ουρανός, Πάμε μέσα. μου ήρθε στο μυαλό τύπου καθαρός ουρανός, δεν φοβάται και τέτοια φάση. Πάμε να τα ακούσουμε μέσα, παιδιά. Γιατί έτσι κι αλλιώς σταματήσουμε για να κάνουμε έκθεση. Δεν θέλω να κάνω εγώ. Εσύ θα κάνεις. Αχ, πολύ κρύο τώρα. Εδώ είναι λίγο περίεργα. Εδώ. Έχει αλλάξει περιβάλλον εδώ, η ατμόσφαιρα εδώ μέσα. Εγώ έχω αρχίσει και κρύο με πολύ. Ερχόταν ένα... Άκουσε το τικ-τικ. Ναι. Λες και πάτησε εκεί πάνω κάτι. Λοιπόν, στο σκοτάδι πάλι είμαστε. Τι ηρέμησε. Όχι, δεν είναι κάτι. Είναι και μαλάκι από πάνω. Λοιπόν. Έλα από εδώ. Ναι, εδώ, έλατε. Δεν να φύγει. Βίβλος. Τι βίβλος είναι αυτό. Στα πάει πολύ κάπου στη. Όχι. Πάρ' το δίπλα το κινητό πιο. Από τις μπαταρίες σου. Λίγο πιο δεξιά κάτω. Και όχι, λίγο πιο δεξιά. Όχι, μην το πατήσεις. Δεν έχει κάτι. Βρίσκεται εδώ μαζί μας ο κύριος Κάνεις κάτι. Κάτω. Μοντάζ. Σε καμία περίπτωση. Όχι. Τσιγάρο και έστασο. Παιδιά, έχω αρχίσει και το αγώνω τώρα. Αλλάζει το κλίμα. Κάτσε κάτω. Θα κάτσω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα βάλω και τον μπουφάνο.
Λίγο πιο δυνατά. Για δυναμώστε το λίγο. Και λίγο πιο δυνατά. Θέλω λίγο πιο δυνατά η λέξη σου. Ωραία, δυναμώστε το όμως. Εκεί. Κι άλλο, κι άλλο. Εντάξει. Περίμενε. Το απογαμήθηκε. Ναι, λέει αυτό, εντάξει. Τι? Εδώ, ναι, εντάξει. Ως διανοούμενος. Ως διανοούμενος. Ως διανοούμενος. Πάντα. Διανοούμενος πάντα. Ποιος είναι διανοούμενος? Διανοούμενος. Διανοούμενος. Γιατί να ταιριάζεις εσύ? Άλλο. Όχι, κι ναι, άλλο. πάγωσε. Είσαι ο ιδιοκτήτης του... Είσαι ο ιδιοκτήτης του χορού. Κλείσε τα μάτια. Με το ναυάγιο. Φωνάζει. Με το ναυάγιο έχει να κάνει. Για εκεί. Για το ναυάγιο μιλάμε. Είναι εδώ κάποιος ναύτης. Τι θέλεις να... Να μάθω. Είναι κάτι άλλο. Είναι κάποιος ανώτερος. Έξαλλος. Είναι κάτι διαφορετικό. Κατερίνα. Είναι κάτι διαφορετικό. Θα μπω. Είναι κάτι... Δεύτερο. Είπα δεύτερο. Δεύτερο. Τι δεύτερο. Δεύτερος μηχανικός. Θέλεις να επικοινωνήσουμε. 8.000. Γιατί φωνάζει έτσι ρε τώρα ξαφνικά. Κίνησε. νεκρός. Κοκκίνησε. Κοκκίνησε, είμαι νεκρός. Κάποιος πέθανε εδώ μέσα. 69. Κάποιος πέθανε εδώ μέσα. Κράτη το 69. Ημερομηνία. Ρώμη. Ρώμη. Κάποιον σκοτώσαν εδώ μέσα. Βρήκανε κάποιον νεκρό εδώ. Όχι απαραίτητα στο σπίτι. Όχι απαραίτητα στο σπίτι. Ή απ' έξω. Έκλεισε το. Έκλεισε το. Τείχους. Δέστηκα. Έλα πιο δρόμο από πέρα. Δέστηκα, ναι. Τι ακριβώς θες να μας εξηγήσεις. Πόλεμο δεν έχουμε χρόνο. Δεν έχουμε χρόνο. Πόλεμο δεν έχω χρόνο. Πόλεμο δεν έχουμε χρόνο. Θα έχει πρόβλημα η Ελλάδα με πόλεμο. Οπίστια. Καλύτερα. μέσα. Θα έχουμε πόλεμο στην Ελλάδα τώρα. 2 χρόνια. Σε 2 χρονιά. Σε 2 χρόνια ή για 2 χρόνια συνεχόμενα θα έχουμε πόλεμο. Θα έχει πρόβλημα η Ελλάδα. Βράδυ. Τι με κοιτάς. Λίγο απειλητικά μιλάει. Θέλεις να φύγουμε. Θέλεις να φύγουμε. Θέλεις να φύγουμε. Φτιάξω. Θέλεις να φύγουμε από τον χώρο. Τι. 2 άτομα και πάνω τσακώνονται. Λες να έχει μπει σε λούπα. Μεταξύ τους. Ναι. Να τα αφήσουμε λίγο που μπει σε λούπα. Πολύ μουσική. Πώς να τα αφήσουμε. Σαν να συζητάνε δύο μεταξύ τους. Να παίξουν μόνο τους. Σαν ενεργειακή λούπα. Ναι, ναι, ναι. Σαν ένα που είμαστε. Σαν ένα που είμαστε. Τσακωθήκαν και τώρα πάνε να τα βρούνε. Μπουφάρ. Μπουφάρ μπορεί να... Και η σκυλιά ακούω. Φωνάζει γι' αυτό, μάλλον.
Να μην. Να μην τι. Όλοι μαζί. Όταν μιλάει για φόρους. Το μιλάει για φόρους ή Φόνους. Για φόνους. Και ξαναρωτάμε, έχει να κάνει με το ναυάγιο. Όλη αυτή τη φάρα. Μεταξύ τους σου λέει. Κάτι γίνεται μεταξύ τους. Σαν να πιάνει η Ευρυδίκη τώρα. Η Ευρυδίκη δεν κάνει έτσι να μιλάει μαζί. Ναι. Η Ευρυδίκη κάνει ίσως ότι πιάνει πάλι. Ναι. Από το Spirit Box. Σαν να πιάνει συχνότητα του χώρου. Ωραία, έχει να κάνει με τη θεωρία της Είμαστε εδώ. Μα βλέπεις συνεχίσει, άμα είσαι εδώ. Είναι γλιώδης. Είναι γλιώδης. με τη θεωρία της Ευρυδίκης, με τον διοκτήτη του κτηρίου, του οικίματος της βίλας. Τελευταίες. Οι τελευταίες τι. Εδώ σε μια γωνία. Το ρίξανε. Οι τελευταίες, εδώ σε μια γωνία το ρίξανε. Απ' έξω εδώ έχει ένα δέντρο, εδώ ακριβώς απ' έξω, ένα δέντρο, ένα κορμό ολόκληρο έτσι πεσμένο. Τίτλο. Τίτλο. Δεν μιλάει σε εμάς. Δεν απαντάει σε εμάς. Άλλοι λόγια, όλο λόγια. Άμα τα βάλεις όλα σε ένα puzzle, Ναι. είναι σαν μια μεγάλη συζήτηση μεταξύ τους. Μεταξύ δύο ανθρώπων πρέπει να είναι αυτό. Ναι. Θέλεις να σταματήσουμε και να μαζέψουμε. Είμαι από εδώ. Κοντά σου. Να πω εδώ κοντά. Εμείς δεν έχουμε καμία σχέση. Μεταξύ τους, ναι. Δεν θέλω να έχω καμία σχέση. Ναι, μεταξύ τους. Να διακόψουμε αυτή τη λούπα. Να το σταματήσουμε αυτό που γίνεται. Αν μας ακούτε, θέλετε να το σταματήσουμε. Κάτσε και πολύ ωραία, Το έχει όμως. Πού νομίζω ότι Το έχει δεν λίγο, μπορεί. ναι. Καταρχάς, πού βρίσκεστε, σε ποιο χώρο του οικίματος. Η κούκλα. Πού μέσα. Είναι το δίκη. Εκείνη είναι... Κλάψω. Τι. Κλάψω. Παιδιά, έχει πάρα πολύ reverb ο χώρος από δωμάτιο σε δωμάτιο σε δωμάτιο. Όχι ακριβώς. Δεν μπορούμε να ακούσουμε καθαρά τι λέει τώρα επί τούτου. Γι' αυτό έχουμε μπερδευτεί με το Θεόφιλο. Πολύ δύσκολο. Και η φωνή της είναι σκαμπανεβάσματα. Πολύ δύσκολο να ακούσουμε, ναι, προφανώς. Αλλά είναι. Τι είσαι. Σαν παιδάκι μίλησε τώρα. Τι είναι. Πώς θα ταράξουμε το ρήγμα. Μπορεί. Ναι, μπορεί. Με τι μπορεί. Πώς μπορούμε να ταράξουμε το ρήγμα. Ξέρω. Εγώ να την κόψουμε. Να την κόψουμε. Και δεν ξέρω αν έχει κλειστά τα μάτια ή ανοιχτά. Πρέπει να έχει κλειστά τα μάτια. Τι θέλετε, τι ρωτάμε, αφού δεν μας ακούτε. Δεν θα απαντήσουμε. Ναι, Ζεστός. ναι, γεια σου. Θετικός. Να, στο φως, άνοιξε το φως. Θετικός. Ανοίγουμε το φως. Παιδιά, το σταματάμε γιατί πρώτη φορά έβρεδε εκεί με τα Ντέλκο. Δεν καταλαβαίνω τίποτα τώρα. Αυτό ήρθα να σταματήσω. Ήρθα να σταματήσω, ρε. Ακούς. Έλα. Δεν ακούω, ρε, τι να ακούσω. Μην φωνάζεις. Να ακουγόσουν μέχρι τον Πειραιά, να ξέρεις. Εντάξει, θα μου πεις να μιλάω πιο δυνατά, ρε. Θεό, Έλα λίγο. Δεν ξέρω αν βγήκε κανένα νόημα. Θα σου πούμε, δεν έχει βγει νόημα με εμάς. Έχει βγει ενεργειακή λούπα φάση. Α, τι ωραία. Θα μου πεις τη γνώμη σου μετά. Πάρε αυτό. Εντάξει, η αλήθεια είναι δεν τρομοκρατήθηκα γιατί ήξερα ότι είστε εσείς μέσα, οπότε... Γιατί άμα δεν ήμασταν Ήταν εμείς δεν θα μπορούσες να το κάνεις. το μπλε, εντάξει. Βγάλε μόνο σου σκούφο και Σαν έλα. κολοφόρος είμαι. Έλα, βγάλε το σκούφο και έλα.
Πλήν το, έχει make-up και πούδρα. Και τα πάω. Ενέργεια είναι. Ολοκληρώσαμε. Αυτό ήτανε. Η κυρία από εδώ, φοβάμαι, δεν μπορώ να κάνω έσες, δεν μπορώ. Το πήγε τρένο. Το πήγε τρένο, ρε, και φώναζε. Εν τω μεταξύ, έχω πρόβλημα με το αυτή. Γενικότερα έχεις πρόβλημα. Εντάξει. Εγώ με αυτό δεν μπορούσα να βγάλω με άκρη με το έστες. Φώναζες χαμέλωνες, Άκου, δεν ξέρεις, δεν τα έχουμε συζητήσει ακόμα. Ήταν σαν ενεργειακή λούπα. Okay. Σαν να μιλάγανε μεταξύ τους, σαν να τα παίζουν, σαν να τσακωνόντουσαν, σαν όλο αυτό. Και λέγαμε τώρα τι είναι ερώτηση να κάνουμε, αφού είναι κατέρωθεν τώρα μπινελίκια ή οτιδήποτε. Okay. Αυτό. Θέλω να μας πεις την αίσθησή σου για τα ντέλκο τα γυαλιά και την αίσθηση αυτή με το έστες αυτό το έστες. Επιληψία, τελείως. Επιληψία, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είχες ανοιχτά τα μάτια. Ζουρωμένη. Είχες ανοιχτά τα μάτια. Ανοιχτά τα είχα. Ανοιχτά τα είχα, αλλά ήταν πολύ. Σκούφος, γυαλιά, όλο αυτό. Ήταν λίγο λες και πήγαινα για ληστεία. Εντάξει, απλά πράγματα. Χαίστηκα λίγο πάνω μου στην αρχή. Λέω κάτι θα έρθει να με πιάσει από το πόδι, να με πιάσει από το χέρι, αυτά, αλλά ήξερα ότι είναι αυτοί οι δύο δίπλα. Δύο άντρες δίπλα και θα Ναι, τις οπότε ήταν όλα καλά. Εσύ μετά από τόσο καιρό, εσύ. Τι εγώ, κάτι με τύφλωσης. Πες πώς ένιωσες μετά από τόσο καιρό που έχεις να έρθεις. Εντάξει, έχω πολύ καιρό να έρθω. Λες ήταν Πριν ένα μήνα. πριν ένα μήνα. Ναι. Τα ίδια, πάντα έτσι γινόταν, ρε. Πήγε να μιλήσει και δεν μίλαγε το παιδί, ρε. Θυμάσαι στο σπίτι της Medium, αυτό εδώ. Αυτό που ακούγεται ότι βλέπουν σκιές, κουνιούνται πράγματα, τίποτα. Το προκαλέσαμε, το προσπαθήσαμε. Το προκαλέσαμε πάρα πολύ τα δικά μας δεδομένα, να το πούμε αυτό. Ναι, πρώτη φορά κάναμε ό,τι μπορούσαμε 4 ώρες, 5 ώρες. Πολύ λίγα πράγματα, παιδιά. Τα συμβαίνουν και αυτά. Δεν άλλαξε τίποτα. Αφού δεν έκατσε από πίσω μου να πηγαίνει η βόλτα, πάλι καλά. Πάλι καλά. Πού το ξέρεις με εγώ. Λοιπόν, παιδάκια, ήταν μια ωραία έρευνα. Κλασική έρευνα Hunger Nights που έχετε συνηθίσει, γιατί ήρθαμε τριάδα. Ναι, αλλά παραδέξου το, για αλλού πήγαινες, αλλού ήρθαμε, Ναι, αλλά βγήκε πολύ ωραίο όμως. Ναι, για αλλού πήγαινα. Εντάξει, δεν πειράζει. Βγήκε ωραίο, έχει πάει πολύ αργά, ωστόσο είναι πανέμορφα. Είναι, παιδιά, η ώρα είναι 3:30 περίπου και έχει φως. Δηλαδή, άμα κλείσω και τελείως το φως εδώ, είναι έτσι. Παιδιά, είναι έτσι. Τι πλάνα είναι αυτό, ρε. Γαματώ. Ωραία, μπρο. Και έχει και πανσέλινο και 2 φαντάσματα, ζευγαράκι. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Έρχονται κάποια νέα πραγματάκια από το ζευγαράκι εδώ. Θα δείτε. Δεν με λένε, θα δείτε. Ετοιμάζουμε κάτι δικό τους σε συνεργασία με Hunger Nights, πατροπαράδοτο, αλλά δικό τους. Σιγά σιγά το στείλουμε και το φτιάχνουμε. Θα το ζείτε επί το έργο πάλι. Επί το έργο. Επί το έργο. Λοιπόν, έπειτα από το έργο. Λοιπόν, Έχω ξεπαγιάσει να τελειώνουμε να φύγουμε. Κάντε like, subscribe στα παπάρια μας. Κάντε like, subscribe, hype, comment, γράψτε μας από κάτω στα σχόλια αν σας άρεσε αυτά τα μουτσούνια ξανά που επανήλθανε, αν σας άρεσε το σημείο και αν σας αρέσουμε γενικότερα. Τα φιλιά μας. Γεια σας.